Πτωτικός άνθρωπος και το τέταρτο σαμάρι του, το σαμάρι της σοχιάς με εσωτερικό τύρανο, αυτό που ονόμασα ακτίνος, το θανατηφόρο κριτή. Οι σκέψεις του, πώς νιώθει, πώς αισθάνεται, πώς αντιδρά, τι σκέπτεται, τι οραματίζεται, τι διψάει. Ο άνθρωπος αυτός, ενώ σκέπτεται το μέλλον, του λέει επιτυχία, θα έχω στο μέλλον μου επιτυχία. Ενώ σκέπτεται την παντριά, του λέει επιτυχία να παντρευτώ αυτή την κοπέλα, επιτυχία. Και σκέφτεται συνεχώς κάθε τι που αφορά την επιτυχία, με ολοκληρωτικά καθαρές μέσα του όλες τις προτάσεις, βάζοντας τα πάντα, όλη τη ζωή μέσα στο νόημα της επιτυχίας που τόσο επιθυμεί. Είναι πραγματικότητα ότι η επιτυχία του ανήκει. Άλλωστε το λένε και οι ίδιοι, εγώ δικαιούμαι να πετύχω. Εάν είναι εργάτης και σκάβει σε ένα εργοτάξιο, τότε τον ακούς να λέει εγώ θα φτάσω ψηλά. Μα τι λες εκεί παιδί μου, ίσως του πει κάποιος, εσύ δεν έχεις ακόμα φαγητό να φας. Τότε η αντίδρασή του αυτή εκπηδά από μέσα του, από την εσωτερική καταγραφή των τυράννων του, από εντολές και σκέψεις που μέσα στο είναι του και παντού μέσα του και πάνω του γράφει την επιτυχία και σου λέει δεν καταλαβαίνεις τι λες, εγώ θα πετύχω. Θα πετύχω. Πάει. Έτσι σκέφτεται, έτσι δρά και αντιδρά εσωτερικά επιτυχημένα. Κινεί τα γεγονότα της ζωής μέσα και έξω στο σύνολο των εντολών της δυνάμεώς του, σκέπτεται, νιώθει, αισθάνεται, δηλώνει ικανός και λέει δικαιούμαι, λέει και επαναλαμβάνει δικαιούμαι, περικλείει τα πάντα στην επιτυχία που διψά, που προσκυνά, που θέλει, που επιδιώκει. Τι αισθάνεται? Αισθάνεται ότι δικαιωματικά πρέπει να πετύχει, αισθάνεται έξυπνος, δραστήριος, ικανός. Και πώς αντιδρά? Ακόμα περισσότερο αντιδρά επιτυχημένα, δυνατά, ευχάριστα, γιατί σκέπτεται η επιτυχία είναι κομμάτι του εαυτού. Σε όλους τους χώρους του, δηλαδή τις σκέψεις, τα οράματα, τις προσδοκίες του, τις θελήσεις του, τα όνειρά του, την δράση, την αντίδραση, διψάει την επιτυχία. Σε κάθε αρχή και σε κάθε του συνέχεια, σε κάθε τέλος και στα πάντα του είναι επιτυχία. Προτιμά το θάνατο παρά την αποτυχία. Και πάλι, προτιμά το θάνατο, να πεθάνει, παρά να αποτύχει. Οι σκέψεις της αποτυχίας για αυτόν τον άνθρωπο είναι χειρότερη κάθε μορφής θανάτου. Στην πραγματικότητα ο άνθρωπος αυτός, ως οντότητα, είναι μπερδεμένος. Αλλά στην πραγματικότητα της ζωής του αυτής είναι επιτυχημένος. Αυτή είναι μια από τις αλήθειες που θα φανούν για αυτόν τον άνθρωπο στη εδώ ανάλυση των Σαμαριών που κάνουν. Είναι ο άνθρωπος που μοιάζει με κάποιον που βρίσκεται μέσα σε ένα πέλαγος, στο πέλαγος της ζωής και της εξέλιξης του, στη ζωή του, στη δική του ζωή, είναι δική του ζωή. Βέβαια είναι δική του. Εντάξει, μπορεί να του το έδωσε ο Θεός, αλλά λέει είναι δική του. Πλέει λοιπόν μέσα σε θάλασσα γαλήνια. Αυτός έχει λοιπόν το καραβάκι του και λέει σχετικά με τον εαυτό του, έχω την υγεία μου, έχω την επιτυχία μου, είμαι στο καράβι μου, στα θέλα μου, στις θελήσεις μου. Το αποτέλεσμα, εγώ είμαι εντάξει. Μοιάζει με εκείνον τον άνθρωπο που λέει πήγα στην εκκλησία, μου άναψε το κεράκι μου, είμαι τακτοποιημένος, είμαι επιτυχημένος. Έχω το σπίτι μου, έχω το οικοπεδό μου, έχω το αυτοκίνητό μου, τα έχω όλα, είμαι εντάξει, είμαι οκ. Είμαι γιατρός, είμαι διάσημος, είμαι υγιής, άρα είμαι και επιτυχημένος, είμαι φτασμένος. Να με χειροκρότησαν και τόσοι και τόσοι, με επέλεξαν τόσοι και τόσοι, άρα είμαι επιτυχημένος, είμαι φταμένος, είμαι ευχαριστημένος, εγώ με μένα. Και ο άνθρωπος του πνεύματος του φωνάζει. Άνθρωπε μου, πρόσεχε, γιατί το καράβι της ζωής σου που ταξιδεύεις είναι μέσα σε ένα πέλαγος και απέναντι έρχεται φουρτούνα. Λίγο πιο πέρα πρόσεξε, κοίταξε, έρχεται βαριά φουρτούνα. Όταν ακούσε αμέσως αυτά τα λόγια, αντιδρά μέσα του από τις υπάρχουσες εντολές
του εσωτερικού του τυράννου, που φέρει μέσα του και γυρίζει ένυπη οφθαλμού και λέει «Παράτα τα όλα αυτά και άφησε με ήσυχο. Ζω για την επιτυχία μου». Ο άνθρωπος που φορά το σαμάρι της οχιάς περικλεί τα πάντα μέσα του από αρχή και τέλος στην επιτυχία. Νιώθει τη ζωή μέσα από την επιτυχία. Νιώθει, βιώνει, ικανοποιημένος μόνο μέσα στην επιτυχία. Όσο του είναι δυνατόν να νιώθει ικανοποιημένος. Γιατί στην πραγματικότητα ο άνθρωπος αυτός έχει μπερδέψει την υπαρξιακή ευτυχία, τον όντως άνθρωπο, με την επιτυχία. Η σκέψη του καθαρή, πάντοτε ξεκάθαρη, δηλώνει ξάστερα αυτό που θέλει και αυτό που επιθυμεί, την επιτυχία του. Δεν δέχεται ούτε αν έχετε μέσα του σκέψεις αντίθετες, ούτε παραδέχεται άλλους που τυχόν θα του πουν λόγια αντίθετα προς τις θελήσεις του, εναντίον των ονείρων του, των επιλογών του. Της γνώσεώς του, των γνώσεών τους. Πολλοί έγιναν δαιμόνια ήδη με τις γνώσεις τους, νομίζοντας ότι επειδή είναι ειδικοί, ότι όντως έγιναν ειδικοί. Σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι παγκοσμίως, και δεν μιλάω για αυτούς που βγαίνουν δημόσια ένεκα της μεγάλης ευχέρειας που δίνουν τα μέσα ηλεκτρονικής επικοινωνίας στους ανθρώπους πια σήμερα, για αυτούς που απλά βγαίνουν για να πούν 5 πράγματα έτσι απλά και περνώντας την ώρα τους, αλλά οι μεγάλοι δάσκαλοι, οι αρχές που διέπουν την παγκόσμια κοινωνία, τα πολλά κράτη, τις νομοθεσίες και τις παιδείες των κρατών και ειδικά οι ελεύθεροι δάσκαλοι, αυτοί που βρίσκονται σε ειδικές θέσεις, είναι δυστυχώς υποταγμένοι, βουτυγμένοι, αθεράπευτα μέσα σε αυτόν εδώ τον τύραννο και τους τυράννους που αυτό το σαμάρι έχει, και σπάνια μα σπάνια βρίσκεις άνθρωπο που να μην φοράει τα σαμάρια αυτά. Και θα σας πω ένα διακριτό σημείο. Ποιος άνθρωπος μπορεί να μου κάνει οποιασδήποτε φιλοσοφίας, οποιασδήποτε παιδείας, οποιασδήποτε ψυχολογίας, οποιασδήποτε κοινωνιολογίας, οποιασδήποτε ψυχοθεραπευτικής, να μου περιγράψει με βάση τη ζωή και το Ευαγγέλιο του Χριστού, να μου σκιαγραφίσει, να μου προσωποποιήσει, να μου εκτιμήσει την προσωπικότητα του Χριστού. Ήταν εγωιστής, είχε τις αρχές του εγωισμού, ήταν εγωμανής, όπως τον λένε, ήταν δαιμονισμένος, και αν όχι γιατί, με βάση τα κριτήρια, με βάση τις αρχές του εγωιστή. Για να μας το δείξει, να δείτε, θέλω να πω με αυτό, ότι οι περισσότεροι από τους δασκάλους και τους ηγέτες και όλους αυτούς τους μεγάλους δασκάλους δεν γνωρίζουν πραγματικά να ξεχωρίσουν κρίση, λέω, γνώση, λέω, σκέψη, λέω. Δεν γνωρίζουν να διακρίνουν ποιος άνθρωπος έχει εγωισμό και ποιος δεν έχει. Και αυτό που γνωρίζουν, ότι ο άνθρωπος, ο ταπεινός, ο απλός, που είναι ο Άγιος, που είναι έτσι, μιλάει, ότι αυτός είναι που δεν έχει εγωισμό. Εάν όντως υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να διακρίνει ποιοι άνθρωποι δεν έχουν εγωισμό, θα ήθελα πάρα πολύ να μου κάνει μια μελέτη στην προσωποποίηση του Χριστού ή να μου περιγράψει πώς θα ήταν ο άνθρωπος που δεν έχει όντως εγωισμό μέσα του, που ο Θεός του τον αφαίρεσε. Έπιασε ο Θεός έναν άνθρωπο, του αφαίρεσε όλο το εγώ του. Το έβγαλε. Σαν άσκηση το λέμε. Πώς θα ήταν αυτός ο άνθρωπος, τι αρχές θα ήταν επάνω του, ποιες σκέψεις, ποια δράση, ποια αντίδραση. Μπορούμε να τον γνωρίσουμε. Στην πραγματικότητα, επανέρχομαι, ο άνθρωπος αυτός έχει μπερδέψει την υπαρξιακή ευτυχία, τον ιερό άνθρωπο, με την επιτυχία.
Δεν δέχεται αντίθετες σκέψεις και δεν παραδέχεται λόγια ή τυχόν οτιδήποτε προσβάλλει τα όνειρά του, τις λύσεις του. Εάν υποθέσει ότι κάποιος του λέει η δουλειά που πρόκειται να κάνει, την βλέπω να είναι δύσκολη, αντιδρά εσωτερικά και εξωτερικά, αποκρούοντας δυναμικά το κάθε αντίθετο λόγο, μη δεχόμενος μέσα του αυτά που άκουσε. Δεν δέχεται μέσα του σκέψεις αρνητισμού, αδυναμίας. Συχαίνεται τους αδύνατους ανθρώπους. Μισεί μέσα του, είτε το καταλαβαίνει όχι, είτε μισεί τον υποδιέστερο άνθρωπο, τον κατώτερο άνθρωπο σε ποιότητα, σε οικονομία, σε μόρφωση, τον μισεί. Και αν δεν τον μισεί, χαίρεται πολύ γιατί νιώθει ανώτερα κοντά του, έστω και αν τον παρηγορεί και αν τον βοηθάει. Ίσως κάνει και καμιά καλή πράξη. Του γεμίσει το σακούλι με ψωμί. Και αισθάνεται πολύ μεγάλος άνθρωπος. Πάρα πολύ μεγάλος άνθρωπος. Δεν δέχεται μέσα του σκέψεις αρνητισμού και αδυναμίας. Μια φωνή δονεί όλο του το είναι. Θα πετύχω. Δεν επιτρέπει αντιρρήσεις ούτε στον εαυτό του ούτε στους γύρω. Ρώτησα έναν άνθρωπο που φορούσε το σαμάρι της οχιάς πριν πολλά χρόνια και βίωνε μέσα τον εσωτερικό τύραννο θανατηφόρο Κριτή. Τι λες, αν φτάσει ένας άνθρωπος σε ηλικία 40 ετών και δεν έχει πετύχει στη ζωή του, τι λες εσύ, αξίζει να ζει? Και μου απάντησε, δεν αξίζει να ζει. Μου απάντησε τόσο σίγουρος, τόσο ξεκάθαρα. Τότε γύρισα και του απάντησα προσεκτικά. Άνθρωπέ μου, πρόσεχε και κατάλαβε τι θα πάθει η ζωή σου, η ύπαρξή σου, αν τύχει πας 41 ετών και δεν πετύχεις. Και αν πας 50 και είσαι ακόμα φτωχός. Και τι είπε? Τι είναι αυτά που ξεστομίζεις? Πώς μου μιλάς έτσι? Λέω αν. Για πρόσεχε, παρατήρησε στο δηλητήριο στην απάντηση του εσωτερικού Κριτή και με τι τέχνη έριξε το δηλητήριο. Το φίδι φαίνεται. Αυτό θέλει πολύ διάκριση να φανεί. Διακρίνει το ύπουλο. Αν δεν πετύχεις, λέει, δεν αξίζει που ζεις. Καλά. Και ποιος είσαι εσύ που θα πεις πως δεν αξίζει ο άνθρωπος να ζει? Πόσο άραγε κοστολογείται για εσένα η ζωή του όποιου ανθρώπου και η δική σου το δώρο της ζωής? Μήπως αρκεί αυτό που εσύ λες η επιτυχία? Τόσο κοστολογείς φτηνά τη ζωή με την επιτυχία, την ύπαρξη με την επιτυχία? Δηλαδή, αν εγώ φτωχύνω πολύ υπερβολικά, τι θα γίνει? Θα αλλάξει η τιμή της υπάρξεώς μου, τη φτώχεια μου? Λίγο προσοχή, παρακαλώ λίγο προσοχή. Όσο είναι οι άνθρωποι αυτοί επιτυχημένοι και πάει καλά η ζωή τους, τουλάχιστον όπως αυτοί νομίζουν τη ζωή σύμφωνα με τις πνοές των επιτυχιών τους και περικλείουν όλο το νόημα της ζωής μέσα στην επιτυχία. Πάλι, περικλείουν όλο το νόημα της ζωής μέσα σε επιτυχίες. Είχα πρόσφατα, πριν λίγες μέρες, ένα νεαρό από την Αμερική, ο οποίος μου είπε, είμαι πολύ δυστυχισμένος γιατί πήγα στην Αμερική, δεν κατόρθωσα να φτιαχτώ, εγώ πήγα όμως για να φύγω την μιζέρια, την φτώχεια των δικών μου. Και δεν στο κρύβω ότι έχω και σκέψεις απέσιες. Και τον ρώτησα το περίφημο. Δηλαδή, αν αποτύχεις είναι μεγάλο πρόβλημα, μα λέει, έχω ήδη αποτύχει και δεν ξέρω πώς να το μαζέψω. Και λέω, για κοίταξε, πόσα εκατομμύρια άνθρωποι είναι φτωχοί, πολύ φτωχοί και πιο φτωχοί από σένα. Όλα αυτά τα εκατομμύρια είναι χαζοί, είναι τεμπέληδες. Όλα αυτά τα εκατομμύρια άνθρωποι που είναι και κάτω από το όριο της ζωής καλά, είναι ανικανοί, είναι ακατάλληλα όντα. Τι είναι αυτά που λες? Και γύρισε και μου είπε το υπέροχο. Δεν με νοιάζει τι κάνουν αυτοί, εγώ θέλω να πάω ψηλά. Και απάντησε. Δεν θα πας εσύ ψηλά, γιατί σου έχει κλείσει τον δρόμο κάποιος μεγάλος, κάποια μεγάλη δύναμη. Και εννοούσα στα αλήθεια
ότι ο σκοπός της ζωής του ήταν να ακολουθήσει άλλο δρόμο και ελπίζω να τον ακολουθήσει, γιατί αυτός ο δρόμος της ζωής του ήταν πολύ πολύ ανώτερος από αυτά που αυτός ήθελε. Περικλείουν όλο το νόημα της ζωής μέσα στην επιτυχία. Αναγνώστη και ακροατή μου, εσύ τώρα τι λες? Η ζωή είναι μόνο η επιτυχία ή οι επιτυχίες? Ασφαλώς είναι και οι επιτυχίες. Η ζωή μπορεί να είναι τα πάντα, αλλά σε παρακαλώ, αυτά που συμβαίνουν στη ζωή μας δεν είναι αυτό που πραγματικά είναι η ζωή μέσα μας, η ύπαρξη μέσα μας. Η οντολογική μας ποιότητα είναι ελεύθερη από αυτά, υπερβαίνει όλα αυτά. Κι αν όλο τον κόσμο έχεις, όλη τη γη να την έχεις δική σου στα χέρια σου, δεν σημαίνει ότι είσαι ευτυχή υπαρξιακά όν. Έχουμε δει ότι τα ιερότερα πνεύματα που πάτησαν στο πλανήτη απ' αρχής που έχουμε ανθρώπινη ιστορία και γνωρίζουμε μέχρι σήμερα, ουδέποτε ενδιαφέρθηκαν και ουδέποτε δαπάνησαν τόσο υπερβολικά στη ζωή τους, στο μόχθο της επιτυχίας, του πλουτισμού. Το έχουμε δει αυτό. Αυτό είναι νόμο σε όλους τους ανθρώπους των αιώνων. Τι λες? Ναι. Σε καμία στιγμή της ζωής του ο άνθρωπος αυτός που φέρνει το σαμάρι αυτό και τους τυράννους του δεν επιτρέπει να νιώσει, ούτε επιτρέπει στον εαυτό του να αισθανθεί αδυναμία, να αισθανθεί την προσωρινότητά του. Αυτοί οι άνθρωποι ισχυροποιούν το εγώ τους και τρομάζουν να πλησιάσουν ιδιαίτερα την διδασκαλία του Χριστού, γιατί θα πρέπει να διδαχτούν την προσωρινότητα, το φθαρτό. Και ο Χριστός είναι ειδικός δάσκαλος να σου δείχνει ότι είσαι ένα μεγάλο τίποτε, χωρίς να σε προσβάλλει όμως, δείχνοντας ότι η προσωρινότητα θέλει να σε κάνει δυνατό, ευτυχισμένο, λυτρωμένο, να σε κάνει αγιαστικό πλάσμα, να σε κάνει κοινωνό της ζωής και όχι φοβισμένο με άγχος, με στρες, πώς τα λέτε αυτά εσείς μοντέρ, με στρες, με άγχος. Ναι, όχι με αυτά. Η προσωρινότητα στον σοφό άνθρωπο είναι άγγελος, είναι αρχάγγελος, είναι δύναμη που τον κάνει ευαίσθητο, χωρίς να τον κάνει σκληρό, χωρίς να τον κάνει αδύνατο. Και αυτή την αδυναμία την μεταβάλλει μέσα του και την αλλάζει αυτόματα, ώστε να υπηρετήσει την επιτυχία του. Σπρώχνει τον εαυτό του πάντοτε προς τις επιτυχίες, προς τους σκοπούς, προς τα ανθρώπινα και καταλήγει σε κάτι που θα δούμε πιο κάτω, να βρίσκεται προσκυνητής κατώτερων πραγμάτων. Λυπάμαι που θα μιλήσω τώρα για έναν άνθρωπο πολύ πολύ κοντινό μου, ο οποίος μου έλεγε μισοαστεία, μισοσοβαρά μέσα στην νεανική του αφέλεια. Και μισοαστεία λέω γιατί όταν ο λόγος βγει από το στόμα δεν έχει ανάκληση πίσω, δεν είναι καθόλου αστείο. Λοιπόν, τι έλεγε? Έλεγε, καλύτερα να υπήρχε ο νόμος των Σπαρτιατών και κάθε άνθρωπος που έχει οποιαδήποτε ατέλεια να τον σκοτώνουν και όταν πάει 60 χρονών και δεν μπορεί να προσφέρει, πάλι να τον σκοτώνουν. Αυτό φαινόταν αστείο στο κεφάλι του, το έλεγε και λίγο αστεία, αλλά δεν είναι αστεία αυτά τα πράγματα. Κανόνας, αγαπημένοι αναγνώστη και ακροατή μου. Το θανατηφόρο δηλητήριο αυτού που εδώ σου ονομάζω θανατηφόρο κριτή και κρύβεται μέσα στους ανθρώπους δίπλα μας, ακόμα και σε εμάς. Το είπα στο παράδειγμα που είπα λίγο πιο πριν. Ποιος είσαι εσύ άνθρωπε να αποφασίζεις ή να σκέπτεσαι ότι μία μικρή ατέλεια του συνανθρώπου μας θα πρέπει να τον εξοντώσουν? Ποιος σου είπε εσένα ότι μία μικρή αμαρτία ή αστοχία ή αδυναμία που η μη επιτυχία, τις οποίες επιτυχίες τις κλέψανε κάποιοι άλλοι, τις εμπόδισαν κάποιοι άλλοι, δεν ήταν τεμπέλης, δεν ήταν αδιάφορος, δεν ήταν ο πολλής κόσμος, δεν είναι αδιάφορος, δεν είναι τεμπέλης, δεν είναι, αλλά κάποιοι που μοίραζαν τα πακέτα, τα συστήματα, τους νόμους, τις παιδείες, τα φτιάξαν με άλλα μέτρα, με μέτρα όχι δίκαια τόσο.
Και έτσι κράτησαν πολλούς ανθρώπους μέσα στην άγνοια, μέσα στη δυστυχία και στον αγώνα, στο στρες της επιβίωσης. Πώς μιλάς, άνθρωπε, έτσι για τη ζωή? Τι είναι αυτό που ξερνά το στόμα σου για τον άνθρωπο το μελλοντικό, εκτός αν βλέπεις τον εαυτό σου να μην φτάνει ποτέ στην φθορά? Ξέρετε τι λέω? Έχει υπερβολή υπερηφάνειας, γιατί αισθάνεται μέσα του δίθεν άτρωτος. Και βέβαια αυτόν τον άνθρωπο συχνά τον ενδιαφέρει και ο Θεός. Αρκεί να κερδίζει από αυτό, αρκεί να λάβει από αυτό, αρκεί να ωφελείται από αυτό και τα αυτού. Κάθε όφελος του κάνει από οπουδήποτε και αν προέρχεται, είτε αυτό είναι υλικό, είτε είναι πνευματικό, είτε είναι διαχειριστικό. Είναι μεγάλος τεχνίτης και εδώ είπα τη λέξη διαχειριστικός ό,τι αφορά το θείο και τους νόμους και τις διαχειρίσεις κάθε παιδείας, θρησκείας, φιλοσοφίας, ιατρικής και όλων αυτών των μεγάλων δυνάμεων που είναι στον φυσικό αυτό κόσμο του πλανήτη μας. Είναι μεγάλος τεχνίτης. Χρησιμοποιεί τους θεϊκούς νόμους και τους ανώτερους φιλοσοφικούς λόγους σύμφωνα με τα δικά του διδάγματα προς το συμφέρον του. Τα προσαρμόζει στο δικό του συμφέρον. Για την δόξα μόνο ενδιαφέρεται πάρα πολύ ο εσωτερικός τύραννος. Όλα τα ωφέλη λοιπόν είπαμε του κάνουν. Βλέπει επιτυχία και στον Θεό και στα θεϊκά. Και στην ευσέβεια βλέπει, ή την ευσέβεια την βλέπει για πλουτισμό μόνο. Πώς είπε εκείνος ο ιερότατος και αγαπητός και σοφός, και ό,τι και να πούμε είναι λίγο, ο ιερός άνδρας, τι είπε? Αυτοί θεωρούν, λέει, την ευσέβεια πηγή πλουτισμού. Και λίγο πιο κάτω παραδέχεται ότι αληθεύει ένας άνθρωπος ευσεβής που ξέρει τις δυνάμεις της ευσέβειας, μπορεί να πλουτίσει και υλικά και πνευματικά, αλλά λέει πρέπει να συνοδεύεται με την ικανότητα να μπορεί αυτός ο άνθρωπος και στη στέρηση να είναι ο εαυτός του και στον πλούτο να είναι ο εαυτός του, και η υπηρεσία της ευσέβειας και οι πλουτισμοί που θα προέρθουν πνευματικοί και υλικοί από την ευσέβεια να υπηρετεί και να υπηρετούν την ελευθερία της ανθρώπινης ψυχής, την ελευθερία από κατώτερες διανοήσεις, την ελευθερία από θρησκοληψίες και εξαρτήσεις των θρησκευωμένων σε μπαστούνια, από την ελευθερία των υπερβολικών γνώσεων που οδηγούν τους ανθρώπους σε πολλών ειδών κακούς χαρακτήρες και από τα ίδια τα πάθη, είτε αυτά δεν φαίνονται είτε αυτά φαίνονται. Και βλέπει επιτυχία σε όλα και σε όλους. Για την δόξα τελικά ενδιαφέρεται, σπρωμένος και πιεσμένος και εχμάλωτος κάτω από τον εσωτερικό του τύραννο. Είναι δοξομανής, εγωιστής και άνετα τον βρίσκεις να αναπαύεται και σε θρησκευτικά πρόσωπα, σε όλες σχεδόν τις θρησκείες του κόσμου. Ξέρει σίγουρα το Θεό. Ξέρει σίγουρα το Θεό. Το Θεό όλο. Αλλά για εκείνον που γνωρίζει τις δυνάμεις ξέρει ότι ουδής είδε το Θεό και ότι η αρχή της σχιζοφρένειας είναι να νομίζει κάποιος ότι ξέρει τον Θεό όλο και τις ενέργειες αυτού και τις σκέψεις αυτού, και το τέλος της σχιζοφρένειας είναι να πει η άλλη πλευρά δεν υπάρχει Θεός και δεν υπάρχει τίποτα. Εκεί εξυπηρετεί, χάνεις ό,τι θες, δες ό,τι θες, γίνεσαι από μόνος σου, εσύ ελεύθερος, υπογράφεις εσύ για τον εαυτό σου, δεν υπογράφει κανένας άλλος. Ο εσωτερικός τύραννος λοιπόν του ανθρώπου αυτού, όπως και οι τύραννοι όλων των άλλων σαμαριών, βλέπουμε χρησιμοποιεί όλα τα του ανθρώπου για να γίνεται το θέλημα του εσωτερικού τυράννου. Ο άνθρωπος που φορά όμως το σαμάρι της σοχιάς και βιώνει τον εσωτερικό τύραννο, θανατηφόρο κριτή, παρατηρήστε ότι ακόμα μιλάω σε 2 ολόκληρα βίντεο σχεδόν μόνο για ένα προσωπείο από τα 12. Εάν συμβεί και αποτύχει σε μια δουλειά, βεβαιώνει ο ίδιος ότι δικαιούται τώρα περισσότερο την επιτυχία από ό,τι πριν που απέτυχε. Εάν συμβεί
και κάποιος του φράξει ή τον εμποδίσει τον δρόμο προς την επιτυχία, τότε καλύτερα για εκείνον που το τόλμησε ή για εκείνα που το τόλμησε να έμπαινε σε χιλιάδες φίδια παρά στις σκέψεις, στα συναισθήματα, στους λόγους, στις ενέργειες που θα κάνει ο θανατηφόρος κριτή αυτουνού που εμποδίστηκε. Φοβερό. Φοβερό. Σκοτώνει με τη δύναμη της σκέψης του σε συνδυασμό με την κακότητα και τη σκληρότητα που παρουσιάζει στη γλώσσα, στο χαρακτήρα, στο είναι, στη δικαιοσύνη του, στη θεολογία του, σε όλα. Μια απίστευτη σκληρότητα, απίστευτο πράγμα. Αυτός κάνει ένα λάθος, το ίδιο το κάνω εγώ. Το δικό μου το ίδιο λάθος είναι αδικαιολόγητο σε καμία περίπτωση. Δεν γίνεται να πάρω άφεση, ακόμα και όταν μου λέει αφαίονται οι αμαρτίες σου, μέσα του έχει ότι δεν πρέπει να αφαιθώ. Φοβερός. Αλλά για το δικό του, που είναι ίδιο με το δικό μου, δεν έχει καμία σημασία. Εγώ πονάω για τη μάνα μου, πονάει και ο άλλος για τη μάνα του, εκεί οι δύο. Και μου λέει σκάσε, μην κλαις, με ενοχλείς, γιατί τώρα θρηνώ τη μάνα μου. Απίστευτος. Σκοτώνει, είπαμε, με τη δύναμη των σκέψεων σε συνδυασμό με την κακότητα, σε μια σκληρότητα γλώσσας, χαρακτήρας, πραγμάτων, αποφάσεων, η οποία κρύβεται συχνά αυτή η σκληρότητα πίσω από γλυκείς, τίμιους, έντιμους, καλούς, ηθικούς λόγους. Κάποιοι άνθρωποι είναι αδύνατοι και δεν μπορούν να είναι τόσο τίμιοι, τόσο καλοί, τόσο άγιοι όσο εμάς, αλλά εμείς οι άγιοι καλοί, δεν τους σηκώνουμε, δεν αντέχουμε. Πραγματικά είναι ο άνθρωπος που έχει υπαρξιακά καταθέσει τον εαυτό του στα όνειρά του, στα θέλω του. Πίσω από γλυκείς και ευγενικούς λόγους κρύβει το δηλητήριο της σκληρότητας, της απόρριψης, άνετα προς όλους και οτιδήποτε εμποδίζει την επιτυχία του. Και όλα αυτά συμβαίνουν γιατί μέσα του υπαρξιακά διακατέχεται τυραννικά από μία αρρώστια της αρχομανίας. Έχει έρωτα με την αρχομανία. Όταν ο άνθρωπος αυτός σε βάλει στη μαύρη λίστα για οποιοδήποτε δίκιο ή άδικο λάθος σου, δεν σε βγάζει ποτέ από εκεί. Θα είσαι πάντοτε στη μαύρη του λίστα. Όταν σε βάλει στη μαύρη λίστα και τυχόν εσύ φέρεις αποδείξεις και το δείξεις και το αποδείξεις με κάθε καλή μαρτυρία, ότι δεν έφτεξες, ότι τα πράγματα δεν είχαν καθόλου έτσι, ότι δεν ήσουν καν εκεί, δεν μπορεί να σε συγχωρέσει ούτε για εκείνα που δεν έφτεξες. Ποτέ δεν θα συγχωρέσει για να μην αναγκαστεί έτσι να παραδεχτεί ότι ο ίδιος έσφαλε. Ποτέ. Εάν και συγχωρήσει, τυχόν θα είναι επιφανειακά. Η καρδιά του δυσκολεύεται πάρα πολύ να συγχωρήσει. Δεν ξεχνάει ποτέ αυτό που του έκανες και ακόμα κι αν δεν το έκανες. Δεν δέχεται με κανένα πρόσχημα μέσα του βαθιά στον πυρήνα του, δεν δέχεται αποτυχία. Δεν μπορεί να δεχτεί ότι τώρα κάποιος άνθρωπος μπορεί να μην τον ενδιαφέρει η επιτυχία οικονομική, μπορεί να μην τον ενδιαφέρουν τα πλούτη, μπορεί να μην θέλει να ασχοληθεί ούτε με τα χρηματιστήρια, ούτε με τα σπουδαία ρούχα, παλάτια, να θέλει να ζήσει απλά. Όλο αυτό, το ότι δεν ενδιαφέρεται ο άνθρωπος για αυτά, αυτός το βλέπει μέσα του σαν αρρώστια. Το καταλαβαίνει σαν ασθένεια της πνευματικής υποστάσεως. Έτσι το νιώθει, έτσι το αισθάνεται σαν αρρώστια και βλέπει μέσα σε αυτό το θάνατο, το ενδιαφέρον για να μην πλουτίσει, το ενδιαφέρον να μην ασχολείσαι για χρήματα, για περιουσίες, για να είσαι, για να λες, για να κρίνεις. Αυτό το πράγμα το αισθάνεται μέσα του ο άνθρωπος που φοράει το τέταρτο σαμάρι, το αισθάνεται για θάνατο. Τότε τι θέλεις και ζήσου, λέει. Απορεί. Γιατί ζεις εσύ? Αυτό θα σου πει. Δεν μπορεί να πει κάτι άλλο.
Τώρα παρατήρησε το κτήνος πώς χτυπά με απορρίψεις. Γιατί ζεις έτσι που είσαι, τίποτα δεν έκανες, δεν σε ενδιαφέρει. Η κατηγορία είναι μηχανισμός υψηλής δυνάμεως για αυτό. Γιατί έχει μέσα αυτή τη βαθιά σκληρότητα, ένα δηλητήριο μνησικακίας που προέρχεται από την ανικανότητά του να συγχωρέσει, να χωρέσει, να συγχωρέσει με κάτι και με άλλον, ο οποίος έχει άλλο νου, έχει άλλο κόσμο, έχει άλλο ιδεώδες, έχει άλλα ενδιαφέροντα, έχει άλλο τρόπο που αγαπά, έχει άλλο τρόπο που χάνει και άλλο τρόπο που κερδίζει. Αυτό αποδεικνύεται πολλές φορές στο γεγονός ότι όσα δεν επιτρέπει να συμβούν στη δική του ζωή, ο ίδιος όμως τα πράττει σε όλους τους άλλους. Εάν συμβεί και δεν του αποδώσεις αναγνώριση, δεν αποδίδει αναγνώριση, αποδίδει μόνο όταν τον συμφέρει. Αν δεν του αποδώσεις κέρδος, θα αποδώσει κέρδος όταν θα έχει περισσότερο. Δεν του αποδώσεις τιμές, θα σε τιμήσει μόνο αν έχει συμφέροντα. Εάν δεν του αποδώσεις επένους, δεν θα σε επενέψει ποτέ, δεν ξέρει να επενεί ούτε τον Θεό, αν δεν πάρει κάτι. Σας φαίνεται σκληρό, Κοιτάξτε, αυτά δεν φαίνονται έτσι με την πρώτη. Θέλει λίγο απαλότητα, βαθιά αγάπη, μη κρίση και θα τα δεις όλα αυτά που λέω. Και μέσα σου και έξω σου. Εάν δεν βεβαιώνεις πως αυτά που ζητάει είναι σπουδαία, δεν θα βεβαιώσει τίποτα για τα δικά σου, δεν θα πει τίποτα υπέρ των δικών σου. Τότε τι θα είσαι εσύ για αυτό, θα είσαι ανύπαρκτος, θα είσαι μηδαμινός, θα είσαι ένα μεγάλο τίποτα. Όταν όμως ο ίδιος αναγκαστεί να αποδώσει τιμές σε άλλους, αυτό το κάνει για ένα λόγο, όχι μόνο για το συμφέρον, γιατί αν δεν αποδώσει τιμές στον άλλο, στον ανωτερό του, στον υψηλότερό του, στο πιο πετυχημένο, μοιάζει να προδίδει ένα κομμάτι του εαυτού του γιατί διψάει για αυτά. Αυτό είναι σωστό όταν δεν είσαι σκλάβος σε αυτά. Όταν είσαι σκλάβος σε αυτά, ακόμα και αν αυτά είναι σωστά, είσαι σκλάβος. Μέσα σε όλες τις σκέψεις του διψά για επιτυχία. Διψά για αναγνώριση, διψά για τιμές, για υπόλοιψη και χειροκροτήματα. Αυτά θα τα δώσει μόνο αν έχει συμφέρον. Διψά για τις προσφωνήσεις, κύριε Τάδε, κύριε Φοπλιστά, κύριε Αρχιστράτη, κύριε Διευθυντά, κύριε Δικαστά, κύριε Παπά, κύριε Πάπα, κύριε Υπουργέ, κύριε Καθηγητά. Και μέσα σε όλα αυτά τα κύριε που διψά, διακατέχεται από μια τρελή θρασίτητα, κρίνοντας και αυτά ακόμη τα οποία δεν γνωρίζει. Θεωρεί πως γνωρίζει τα πάντα. Είναι σαν ένα μυρμηγκάκι που έμαθε μία μικρή αποθήκη και νόμιζε ότι έκανε περιήγηση στο σύμπαν. Όχι μόνο στον πλανήτη αυτό, αλλά και στο σύμπαν. Οποτεδήποτε πιάσει τον εαυτό του να μην γνωρίζει κάτι, αυτό το ονομάζει άχρηστο, αχρίαστο, μη ενδιαφέροντος και εν πάση περιπτώσει δεν θα χαλάσουμε τον εαυτό μας γι' αυτό. Τώρα θα σε πάω, του λέω εγώ, στον εσωτερικό παράδεισο. Ωραία παιδί μου, λέει, δώσε με εμένα την επιτυχία και κράτα εσύ που σε βλάκα στον παράδεισο. Οι σκέψεις, τα αισθήματα, τα συναισθήματα, οι αντιδράσεις του είναι όλα σαν καλοί στρατιώτες που υπηρετούν εξωτερικά έναν άνθρωπο γεμάτο όρεξη και δημιουργικότητα, γεμάτο δραστήρια ενέργεια, γεμάτο κοινωνικότητα, γεμάτο καθοπρεπισμό, γεμάτο με ωραίες ιδέες, με άνεση, με εξωστρέφεια. Δείχνει όλος δυνατός, προσφέρεται γεμάτος με διάθεση, να εξυπηρετήσει ακόμα και τους άλλους. Είναι έτοιμος όμως για όλα αυτά να αναλάβει οπωσδήποτε μια υπεύθυνη μεγάλη θέση, κάτι που θα τον ξεχωρίζει, θα τον διακρίνει και θα ηγητεύει στους άλλους. Όλα αυτά που συμβαίνουν εξωτερικά και δείχνουν ωραία και είναι άξια επένου, την ίδια στιγμή μέσα του όμως βάλετε από ένα εσωτερικό τύρανο. Κατά τα να ξεπέφτει γιατί είναι ο άνθρωπος που μόνος του προάγει τον εαυτό του με τον εαυτό του. Μόνος του τιμά τον εαυτό του με τον εαυτό του.
μόνος του. Και συνεχίζουμε.